Τώρα εδώ θα δούμε κάποιες λεπτομέρειες για τις μεταβλητές CSS γιατί ιδίω αν έχεις κάποιο στέρεο ή προγραμματιστικό υπόβαθρο αυτά τα οποία θα πούμε είναι κάπως άλλο πρόσαλλα πρέπει δηλαδή να το καταλάβουμε καλά πώς δουλεύουν οι μεταβλητές CSS γιατί θα περίμενε κάποιο ότι θα πάμε σε αυτή τη μεταβλητή θα τις αλλάξουμε την τιμή ξέρω εγώ και αυτομάτω θα δούμε την επίδραση τη αλλαγή σε όλη τη σελίδα και είναι κάτι το οποίο το περιμένουμε και μπορούμε να αλλοιώσουμε το στυλ τη σελίδα έτσι πολύ εύκολα. Ωστόσο, η αλήθεια δεν είναι αυτή. Δηλαδή, δουλεύουν με τελείω ιδιαίτερο τρόπο. Α τα δούμε λίγο αναλυτικά. Μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία λοιπόν των μεταβλητών CSS στη JavaScript. Παίρνουμε την τιμή τη μεταβλητή με τη μέθοδο του CSS Style Declaration, δηλαδή πηγαίνουμε και λέμε Get Property Value, έχει μία μέθοδο η οποία επιστρέφει την τιμή της μεταβλητής CSS, όπου το VAR είναι συμβολοσυρά με το όνομα της μεταβλητής. Ξέρουμε ότι οι μεταβλητές CSS παίρνουν δυο ο Παύλος μπροστά. Και τώρα για να θέσουμε τη μεταβλητή με τη μέθοδο Set Property, πηγαίνουμε και λέμε ότι θα πας σε αυτή τη μεταβλητή και θα πας να αλλάξει την τιμή και να τη βάλεις την τιμή τάδε. Καλά φαίνονται όλα αυτά για την ώρα, ας δούμε λίγο όμως το παράδειγμα ότι έχει μία έκπληξη. Εδώ υπάρχει, υπάρχουν δύο τυβάκια, τα οποία έχουν οριστεί να είναι στην κλάση Red και αμέσως μετά στη CSS έχει οριστεί ότι η κλάση Red έχει τη μεταβλητή Variable η οποία παίρνει ένα χρώμα. Και αμέσως μετά ορίζεται ότι το Background Color έχει την τιμή αυτής της μεταβλητής. Αυτό το χρώμα είναι αυτό το μπλε δοηδές πάντων. Και τώρα έρχεται η JavaScript και λέει τα εξή ότι πήγαινε και διάλεξε το τιβάκι και θα επιλέξει λοιπόν το πρώτο τυβάκι. Αμέσως μετά πηγαίνει και διαλέγουμε επίσης το button και στο button προσθέθεται ένα event listener όταν το κάνουμε με το καλό κλικ να πάμε και να τσιμπήσουμε από το window get computed style, από το div δηλαδή, την τιμή της μεταβλητής. Ε χρησιμοποιούμε την get property value πάνω σε ένα στοιχείο όμως δηλαδή στο computed style ενός στοιχείου για να μας τα ακριβείς τσιμπάμε τώρα το property value που είναι το variable αυτό τυπώνεται τη τιμή και στην κονσόλα θα δούμε δηλαδή αυτό το light coral, coral ξέρω εγώ ποιο χρώμα είναι αυτό και αμέσως μετά α, τίθεται το, η τιμή της μεταβλητής να είναι ίση με light blue Τώρα, ποιο είναι το πρόβλημα το οποίο συνίσταται. Άλλαξα την τιμή της μεταβλητής, αλλά την άλλαξα μέσω ενός συγκεκριμένου διβακίου. Εντάξει, παρότι δηλαδή που και τα δύο στοιχεία ανήκουν στην ίδια κλάση, πήγα στο πρώτο στοιχείο και μέσω του πρώτου στοιχείου πήγα και άλλαξα την τιμή της μεταβλητής και βεβαίως επειδή πήγα στο πρώτο στοιχείο αυτό το οποίο βλέπουμε σε αυτήν εδώ την παρατήρηση είναι ότι η JS κάνει override την τιμή που έχει η μεταβλητή CSS αν η ίδια κλάση CSS που περιέχει τη μεταβλητή γίνει απλά σε περισσότερα από ένα στοιχεία, τότε η αλλαγή τη μεταβλητή θα αφορά μόνο αυτό το στοιχείο. Και γι' αυτό το λόγο η αλλαγή την οποία έκανα εφαρμόζεται μόνο στο πρώτο τυβάκι με αποτέλεσμα να αλλάξει το χρώμα μόνο στο πρώτο τυβάκι παρόλο που άλλαξε την τιμή τη μεταβλητή. Είναι σαν να λέμε ότι υπάρχουν κόποιε μεταβλητή, δηλαδή στα διαφορετικά στοιχεία στα οποία έκανα απλά το στυλ. Αυτό τώρα μπορεί να οδηγήσει σε μια μη επιθυμητή συμπεριφορά, δηλαδή να θε να έχει τι ωραίε σου μεταβλητέ και αμέσω μετά να πα να αλλάξει την τιμή σε μια μεταβλητή και να θε να γίνουν οι αλλαγέ σε όλη τη σελίδα. Ωστόσο, αυτό δεν μπορεί πρακτικά να προκύψει. Εντάξει. Και για τον λόγο αυτό θα πάμε να κάνουμε μια διόρθωση, ούτω ώστε να μπορούμε πράγματι να το κάνουμε αυτό με τι πληροφορίε που θα δούμε στην